Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε στην γκαλερί του Nescafé Dolce Gusto. Στον χώρο που εκτίθενται τα πιο υπέροχα, άσχημα έργα τέχνης που σας έχουν χαρίσει. Ξεκινάμε κατευθείαν με το νούμερο 5. Εδώ αρχικά ο καλλιτέχνης είχε σκοπό να δημιουργήσει ένα κομψό λαμπατέρ, αλλά δυστυχώς δεν προέβλεψε χώρο για ντουί. Και εκεί που νόμιζε πως όλα πήγαν ανάποδα, κάνει ένα και σου λέει έφτιαξα ένα κυροπήγιο. Στην τελική και αυτό φως βγάζει. Με συγχωρείτε, αλλά το νούμερο 4 δεν έχω το ψυχικό σθένος να το αντικρίσω ξανά. Οπότε θα μου επιτρέψετε να δέσω τα μάτια μου. Επί τη ευκαιρία να σας πω ότι 7 στους 10 καταναλωτές δήλωσαν σε τυφλές καλή ώρα δοκιμές ότι ο Nescafé Dolce Gusto Cappuccino είναι ίδιος ή και καλύτερος από αυτόν που πίνουν στα καφέ. Και αφού μάθατε αυτό και γίνατε λίγο πιο σοφοί, ώρα να γίνετε και λίγο πιο τυφλοί. Νούμερο 4. Η μάγισσα λοκατζής που χορεύει τσάμικο. Κρεμιέται σε οποιαδήποτε πόρτα και λειτουργεί ως αποθητικό για έντομα, παράσιτα, πλασιέ και προσιλητιστές. Ποιος είπε ότι η τέχνη δεν μπορεί να είναι χρηστική? Στην τρίτη θέση δεσπόζει μια αριστουργηματική ενόχληση που λέγεται η πανίσχυρη σφαίρα και τα περιστέρια με το κληρονομικό χάρισμα. 2 περιστέρια και κάτι ξεραμένη θάμνη δίνουν απαντήσεις στα θέματα που σας απασχολούν. Απλώς κουνήστε αυτό το διαδραστικό έργο τέχνης και ανάλογα με τη θέση που θα πέσουν τα περιστέρια, εσείς θα λάβετε απαντήσεις όπως ναι, όχι, μην το σκεφτείς καν και άσε μας κουκλίτσα μου. Θα ήθελα πραγματικά να δω την έκφραση στο πρόσωπο του φίλου που μας έστειλε τη συμμετοχή στο νούμερο 2 τη στιγμή που άνοιξε αυτό το δώρο. Μέσα από αυτό το γλυπτό παίρνει γκλίτερ και οστά το δράμα των 2 Σιαμαίων κύκνων. Γεννήθηκαν με 2 κεφάλια, αλλά μοιράζονται το ίδιο σώμα παύλα θήκη για φάρμακα της πίεσης. Ποιος αποφασίζει για τα μεγάλα ζητήματα της ζωής? Με τη μούρη ή με την όπισθεν? Βουνό ή θάλασσα? Πίτσα ή σουβλάκι? Κυρίες και κύριοι, ο χρόνος κυλά τόσο γρήγορα όταν βρίσκεσαι ανάμεσα σε αριστουργήματα. Φτάσαμε κιόλας στην πρώτη θέση, σε ένα έργο που κόντεψε να γκρεμίσει την γκαλερί με το αισθητικό του βάρος. Κυρίες και κύριοι, σας παρουσιάζω τη Σαρακατσάνα Βατραχίνα Αντάρτισσα. Ντυμένη με την περίτεχνη παραδοσιακή φορεσιά και ζωσμένη με 2 σειρές φυσεκλίκια, η πανέμορφη βατραχίνα καβαλά χαριτωμένα την όμορφη φοράδα με τα κατάξανθα extension. Ρομαντισμός, ηρωισμός και μυστικά για τέλειες βλεφαρίδες γίνονται ένα χάρη στη τέχνη και την αισθητική. Συγχαρητήρια στους ιδιοκτήτες των 5 αυτών έργων που δεν φοβήθηκαν για τη σωματική ακεραιότητα του κόσμου και τα μοιράστηκαν μαζί μας. Η αισθητική και το σθένος σας αξίζουν το καλύτερο δώρο. Μία μηχανή Nescafé Dolce Gusto. Τελευταία ευκαιρία να δείτε το φρικαλαίο δώρο που σας χάρισαν να εξυμνείτε σαν έργο τέχνης που κόβει την ανάσα. Φωτογραφίστε και ανεβάστε το δώρο σας με hashtag κανένα γούστο στα social media. Φροντίστε μόνο η ανάρτηση να είναι δημόσια. 5 ακόμα μηχανές Nescafé Dolce Gusto θα γίνουν το δώρο που θα σας μείνει αξέχαστο για καλό λόγο αυτή τη φορά. Μέχρι τότε, αντίο. Και για όνομα του Θεού, σταματήστε να καλείτε θείες στα γενέθλιά σας.